ένα BMW X6 με ένα πολύ ωραίο χρώμα blue black. Ήρθε με 10.000 χιλιόμετρα, κάναμε ολική κάλυψη του αυτοκινήτου με μεμβράνη προστασίας PPF, Pre-Cut και εννοείται ολική κάλυψη των κρυστάλλων του. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να προστατεύσουμε το αυτοκίνητο από όλη την ακτινοβολία που έχουμε στη χώρα μας. Θερμοκρασία, καιρικά φαινόμενα, το δρόμο, πέτρες, κρατσουνιές. Αυτό λοιπόν κάνουμε εδώ και δίνουμε στον πελάτη ένα τέλειο αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πολύ.